καθώς ο Πέτρος έβλεπε τηλεόραση καθισμένος στον καναπέ του, ξαφνικά δεν ήξερε τι θα συνέβαινε. Τι έπαθε ρε! Όχι πάλι ρε φίλε, πάλι χάλασε το καλή τηλεόραση. Βγάζει και καπνό. Τι θα κάνω. Θα πάρω κανένα μάστερα να φτιάξει. Κάπου έχω εδώ, έχω τον χρυσό οδηγό. Να τους. Μαστόρια χωριάτες. Μαστόρια κορυδαλού. Ναι, γεια σας. Εσείς είστε Μαστόρια Κορυδαλού. Εδώ έχω ένα πρόβλημα με την τηλεόραση. Μπορείτε να έρθετε τι ώρα να είναι... Ναι. Σε καμιά ωρίτσα. Ναι, ευχαριστώ. Τρίτο όροφο. Κωνσταντινούπολης 219. Και αυτό χαλασμένο είναι. Πάμε να περάσει η ώρα τώρα. Να δω πώς θα περάσει η ώρα με μένα τώρα. Και καθώς ο Πέτρος περίμενε, ήρθαν τα Μαστόρια του Κορυδαλού. Γεια σας. Ένα μανούινι μου. Τι κάνετε παιδιά, εσείς είστε από τα Μαστόρια. Φυσικά. Από τον Κορυδαλού, έτσι. Ναι, τι. Ο Μπάμπης και ο Κολυμπής. Ποιο είναι το πρόβλημα? Τι χάλασε εδώ η τηλεόραση καθώς κάθομουν και έβλεπα εγώ τα συνηθισμένα μου. Τι, Ξαφνικά. Τι κανάλι έβλεπε? Δεν χρειάζεται να μου πεις. Στάρ. Τσόντιες. Θα σκεράσω τίποτα ρε παιδιά. Έχεις λίγο καφέ, εσπρέσο. Δεν τέλειωσε ρε παιδιά. Τράβα πάρε ρε, είναι εδώ πέρα ένα ψιλικατζίδικο, ήταν ανοιχτό τα νύχτα. Νομίζω πως πρέπει να μην το έχει βάσει στην πρίζα. Μοιάζει μολάκα. Όχι εντάξει, πρίζα. Συμφέρε ρε. Νομίζω πρέπει να διαβάσουμε. Αγουιδώσω εγώ τώρα. Δεν δουλεύει. Κάτσε. και καθώς ο Πέτρος ήταν ανυποψίαστος, κάτσε. Τι έπαθε? Ο Κασί. Κάτσε, έλα, πήγαινε για τα μοιρά. Μας έφερε καφέ. Ξεχάσαμε να το πούμε για τα κρουασάν. Για τηλεόραση είναι αδερφέ, εδώ πέρα έχεις άλλα προβλήματα. Αυτό εδώ πέρα έχει φρακάρει. Στο τέλος θα μείνεις παγωγολώνο. Τράβω θέλω κανένα κρουασανάκι. Ναι, γιατί πεινάσαμε. Κάτσε να δω αν έχω τίποτα στο φούρνο. Δεν έχεις, ψάξαμε εμείς. Αν ψάξατε. Ναι. Εντάξει τώρα. Έλα. Πρέπει να πάρω τα λεφτά. Τα κλειδιά μου. Να βάλω τα κλειδιά μου. Άντε ρε αδερφέ, πεινάμε. Αδερφέ, Καλά. έχω πάντα ουρανάκι. Είσαι και ο μάστορας. Με το κίτρινο ανοίγεις, Κάτσε να πει την ώρα, δεν θα φέρει μαλάκα. Κάτσε λίγο, το πηδώσω καλά. και όταν ο Πέτρος έφυγε για δεύτερη φορά, οι μάστορες άρχισαν να κάνουν Πρέπει να άρχισουν τηλεόραση, δεν πάμε να ψάξουμε λίγο τα συμφώνια. τη δουλειά που ήξεραν καλύτερα από όλες. Να φτιάξουν τα συμφώνια. Πες μου κάτι, πότε να ανοίξω το νερό. Κατσαβίδι. Τι γίνεται ρε, εγώ για την τηλεόραση σας φώναξα. Εσείς τι Κάτσε κάνετε? ρε μεγάλε, δεν θα σου κάνουμε δωρεάν δουλειά και θες εδώ. Ντουριάν, μόνο μου 5 ευρώ πέρα πάντα. Έλα, πάρε. Δεν σου ζήτησα μου μαλάκα. Σφίξ το καλά τώρα και μιλάς. Βρύση. Όπα. Κατσαβίδι. Κάνα πουλουράκι θέλετε να σας Κάτω ρε πω. κάπου, ψάξε. Τα κουρασαράκια. Τι γίνεται ρε. Λοιπόν, καθώς ερχόμουν στον δρόμο μου πέσανε και... Τι σου πέσανε. Κάμια μπανάνα εκεί. Έχω μία άγουρη, έχω και μία τέτοια. Μαλάκα τώρα την άγουρη, τι άγουρη. Μήπως θέλεις να Για μένα ένα πορτοκαλάκι τσίπα. Εσύ
Έχω πορτοκάλια βέρειας. Βοήθεια! Έχω και λεμόνι άμα θες. Δεν πάνε και κομμωδίες. Βοήθεια! Όπα! Πάρ' την μπανάνα ρε, αφού φόρτασα. Σάλια λίγο, περίμενα, μην συμμεστιάζει. Καλά ρε, δεν αδειάζομαι εδώ. Καφέ δεν έχεις ρε. Πρέπει να ψάξεις αυτό που χάλασε ρε φίλε. Έλα, το φτιάξες. Χάλασε αυτό, άνοιξε τη βρύση να δω. Α, πάλι. Έλα, νομίζω εντάξει. Εντάξει, ωραία. Τρέχει λίγο, δεν σε πειράζει. Όχι, θα βάλω κανένα κουβά από κάτω. Από εκεί που δεν έτρεχε, κάτι είναι και αυτό. Πού πάτε ρε, φτιάξτε και το τέτοιο που χαλάσατε. Ποιο? Αυτό. Α, αυτό. Κάτσε. Α, μπράβο. Εντάξει. Έλα. Έλα, πάμε να φύγουμε τώρα. Ρε παιδιά, τελικά την τηλεόραση τη φτιάξετε. Όχι ακόμα, πες καλά ρε. Και τηλεόραση, αυτό θέλει μάστορα. Μας τώρα, εσείς τι είστε. Α, και ξεχάσαμε. Αμοιβή. Πώς θα πάρουμε ρε φίλος. Και πόσα είναι. Γύρω στα... Κάτσε, περίμενε. Φτιάξαμε μια βρύση. Κατεβάσαμε καλοριφέρδα με τηλεόραση 3.000 ευρώ. 3.000, αφού είναι και Σάββατο ρε. Σάββατο κάνει δουλειά. 5.000. Κάπου στα 5. Κοίτα τι πάθαμε τώρα ρε. Άμα και... Πληρώνουμε τους μάστορες ρε. Που μόνο τηλεόραση δεν μας έφτιαξαν Να μας ρε. φτιάξουμε και τη σάντα ρε. Άντε να του κοπονοποιήσουμε λίγο αυτά. Αντιγιά ρε, μάστορα. Γεια σας ρε παιδιά. Και πού είσαι, την τηλεόραση. Θα τη φτιάξουμε. Εσύ, δεν σε κατάλαβα ότι κάνεις εκκλητικούς φαντασμάτων. Όχι. Το κεράτα. Γεια σας φίλους και φίλοι. Γεια σας. Γεια σας φίλους και φίλοι. Γεια σας.